Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν φιλαράκια μου, στο σημερινό επεισόδιο πήρα την απόφαση να φτιάξω 2 καβαλέτα εργασίας και ο λόγος παιδιά είναι επειδή θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά για τις ξυλουργικές εργασίες που κάνω εδώ στο χτήμα, αλλά και που θα κάνουμε μελλοντικά, έτσι. Επίσης παιδιά θεωρώ ότι φτιάχνονται πάρα πολύ εύκολα, οπότε μπορεί ο καθένας να το φτιάξει και για να είμαι ειλικρινής παιδιά, είχα 2 πλαστικά του εμπορίου, αλλά δυστυχώς δεν με άντεξαν. Ψόφισαν, μου άφησαν χρόνους και πιο συγκεκριμένα μου είπαν χαιρέτα μου τον πλάτανο. Καλά, αυτά είναι και η παρήσια πίσω μου. Τέλος πάντων, καταλάβατε ρε παιδιά τι θέλω να πω. Επίσης, παιδιά, αποφάσισα να τα φτιάξω γιατί σχετίζονται με το project που θα κάνω με τις παλέτες, το οποίο δεν το έχω αρχίσει, παιδιά, ακόμη λόγω περιορισμένου χρόνου. Θα σας εξηγήσω σε λίγο τι εννοώ. Λοιπόν, πριν να αρχίσουμε τις εργασίες για τα καβαλέτα, παιδιά, πάμε λίγο να σας δείξω κάτι μικρές αλλαγές που έχω κάνει στο χτήμα και επίσης να σας ανακοινώσω γιατί δεν πρόλαβα ακόμη να αρχίσω το project με τις παλέτες. Πάρτε καφεδάκι παιδιά και πάμε να δούμε τι μας περιμένει στο σημερινό επεισόδιο. Λοιπόν φιλαράκια μου, εδώ είμαστε και πάλι. Πήρα και εγώ το δικό μου καφεδάκι στην υγεία σας. Πάμε να δούμε λίγο κάποιους από τους σημαντικούς λόγους που δεν έχω αρχίσει ακόμη το project. Ένας ίσως από τους κυριότερους λόγους παιδιά είναι επειδή έπρεπε να γίνει μια μεγάλη προετοιμασία και καλή καθαριότητα σε αυτό το σημείο εδώ πέρα που βλέπετε. Ήδη το έχω κάνει. Απλά ίσως χρειαστεί να πάω ακόμα μερικές φορές μπρος πίσω με το τραχτεράκι έτσι ώστε να ισιώσω λίγο καλύτερα αυτό το σημείο εδώ πέρα, γιατί κάπου εδώ θα γίνει η κατασκευή. Κάπου εδώ που βλέπετε το τραχτεράκι τέλος πάντων. Οπότε πρέπει να ισιώσει ακόμα λίγο εδώ πέρα το έδαφος. Γεια σας κοτούλες! Θα έρθω και σε εσάς σε λίγο, μην ανησυχείτε. Ένας άλλος εξίσου σημαντικός λόγος φίλοι μου είναι ότι έπρεπε να κάνω μια μεγάλη αλλαγή στο σύστημα της ίδρευσης, δηλαδή στον τρόπο που είχα κάνει για να ποτίζω τα δεντράκια μου. Όσοι θυμάστε παιδιά, είχαμε πάρει παροχή από αυτόν εδώ πέρα το κεντρικό λάστιχο και τα λάστιχα όλα πήγαιναν προς τα κάτω, έτσι. Τώρα όπως βλέπετε εδώ πέρα δεν υπάρχουν λάστιχα και ο λόγος είναι επειδή θέλω να εκμεταλλευτώ όλο αυτό το σημείο εδώ πέρα, έτσι ώστε να κάνουμε μελλοντικές κατασκευές. Από εδώ που παίρνα παροχή παιδιά, το έχω μονώσει, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Να το, έχω χρησιμοποιήσει αυτό εδώ πέρα το εξάρτημα που βλέπετε για να σταματάει το νερό. Και έχω αφήσει μόνο μία παροχή τέρμα κάτω που γεμίζω τον ντεπόζιτο για τις κοτούλες. Έχω αφήσει ακόμα μια παροχή εκεί πέρα που πάει στα σταφυλάκια μου, τα οποία εντωμεταξύ έχω ψηλώσει όπως βλέπετε, έχουν πιάσει πάνω στα σύρματα που έχω βάλει. Και έχω βάλει και μια παροχή εδώ πέρα η οποία πάει εδώ άκρη όπως βλέπετε και έχει εδώ πέρα έναν ταφ και ακόμα έναν ταφ έχει εδώ πέρα. Λοιπόν, από το συγκεκριμένο ταφ φεύγει ένα λάστιχο και πάει άκρια και πάει κάτω όπως βλέπετε και έρχεται από εδώ που είναι η σικαμινιά μας για να ποτίζεται αυτόματα με σταγόνες όπως και όλα τα άλλα τα δεντράκια. Παρεμπιπτόντως δείτε πόσο έχει μεγαλώσει ρε φίλε. Αυτά είναι. Λοιπόν, και το άλλο ταφ παιδιά έρχεται σε αυτό το σημείο και πάει σε αυτά τα 2 δεντράκια και σε μια καινούργια μικρή σικιά που έχουμε βάλει σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Τα υπόλοιπα δεντράκια παιδιά, 1, 2 και τρίτη σειρά εδώ, 3 σειρές δηλαδή αρχίζουν από την άλλη μεριά που υπάρχει πάλι το ίδιο κεντρικό λάστιχο και τον ντεπόζιτο επίσης που πάει στο σπίτι γεμίζει πάλι από εκείνη τη μεριά. Και ο λόγος που το έχω κάνει αυτό το πράγμα εδώ πέρα παιδιά είναι επειδή ήθελα να έχω ένα χώρο στον οποίο να μπορώ να μπαίνω μέσα στο χωράφι χωρίς να πατάω τα λάστιχα, γιατί προηγουμένως παιδιά τα πατούσα αυτά που ήταν εδώ πέρα με αποτέλεσμα να κάνω ζημιά στο λάστιχο και για να μπορέσω τέλος πάντων να μεταφέρω όλα αυτά τα παλέτα που είχα να τα πάω εκεί, αναγκάστηκα να αλλάξω λίγο τον τρόπο έτσι ώστε να μπορώ να περνάω από εδώ χωρίς να κάνω ζημιά στα λάστιχα και χωρίς να έχω λάστιχα σε αυτό το σημείο εδώ πέρα που θα κάνουμε την κατασκευή. Αυτός ήταν ο λόγος που έπρεπε να γίνουν όλες αυτές οι αλλαγές εδώ πέρα. Επίσης παιδιά υπάρχει ακόμα ένα θεματάκι, πάμε λίγο να το δούμε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα αυτές οι κοτούλες κάνουν ζωή χαρισάμενη, αλλά υπάρχει ένα προβληματάκι παιδιά. Έχουν μεγαλώσει και οι μικρές οι κοτούλες, άρα πρέπει να αρχίσουν να βγαίνουν και αυτές έξω. Το πρόβλημα είναι παιδιά ότι δεν μπορούν να βγαίνουν έξω προς το παρόν, γιατί θα μαλώσουν με τις μεγάλες και είναι κάτι το οποίο δεν το θέλουμε. Ρε εσείς, τι κάνετε όλες εδώ πάνω ρε?
Ψυχούλες μου, δείτε πώς έχουν μεγαλώσει ρε παιδιά. Δείτε εδώ. Εσύ πού πας? Πού πας εσύ? Πού? Για πού το βάλες? Πίσω. Πίσω. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε παιδιά, πρέπει να δώσω προτεραιότητα σε αυτές τις μικρές κοντούλες που θέλουν να βγουν και αυτές έξω να βολτάρουν, χωρίς να έχουν προβλήματα με τις μεγάλες. Άρα, πρέπει να χωρίσουμε τον εξωτερικό χώρο στη μέση έτσι ώστε αυτές να είναι από εκεί και οι μικρές να είναι από εδώ. Παρεμπιπτόντως, έχουμε καινούριες ψυχούλες εδώ στο χτήμα. Παπαγαλάκια, όπως βλέπετε. Το πράσινο είναι αρσενικό, το κίτρινο είναι θηλυκό. Το ίδιο είναι και από εδώ. Αυτή είναι η θηλυκιά, ο αρσενικός. Μικρούλης εδώ μέσα. Για βγες να σε δουν τα παιδιά. Να τους. Ρε, γιατί κρύφτηκες εκεί μέσα? Ορίστε. Έχουμε 2 ζευγαράκια εδώ πέρα. Το χώρισμα, παιδιά, όμως θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο και ο λόγος είναι επειδή δεν έχω πάρει ακόμη τα απαραίτητα υλικά που χρειάζομαι για αυτήν τη δουλειά. Οπότε τώρα, παιδιά, πάμε μια στα γρήγορα να φτιάξουμε τα καβαλέτια μας. Θα χρειαστεί, παιδιά, να ψάξω μέσα σε όλα αυτά τα παγιόξυλα να βρω μερικά ξύλα για να μπορέσω να τα κάνω με χρησιμοποιημένα ξύλα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ας πούμε αυτό εδώ πέρα, εντάξει, δεν είναι κακό. Βάρ' το λίγο από εδώ. Ωραία. Νομίζω, παιδιά, είμαι πανέτοιμος. Έχω μαζέψει μερικά ξυλαράκια, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Και επειδή δεν πρέπει να δουλεύουμε στον ήλιο, έφτιαξα εδώ πέρα έναν αυτοσχέδιο τραπεζάκι κάτω από τα δεντράκια μου, όπως βλέπετε εδώ πέρα, που υπάρχει έτσι λίγο δροσιά. Έχω φέρει όλα τα απαραίτητα. Τα δράπανα μου, τις βιδούλες μου, το δίσκο μου, το μέτρο μου, το μολυβάκι μου, κάτι σφιχτηράκια. Εννοείται νεράκι, παιδιά, πάρα πολύ σημαντικό. Και έχω και το ρεύμα μου, όπως βλέπετε, το οποίο έρχεται από το σπίτι. Το οποίο ρεύμα, παιδιά, όπως έχω πει και άλλες φορές, παίρνω από τα φωτοβολταϊκά. Δεν υπάρχει πουθενά παροχός εδώ πέρα, έτσι. Παίρνω μόνο από τα φωτοβολταϊκά. Ωραία, νομίζω είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε σιγά σιγά τις εργασίες. Έχω ετοιμάσει, όπως βλέπετε, και το μηχάνημα μου εδώ πέρα να είναι στις 15 μοίρες, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Να το. 15 μοίρες ακριβώς. Και νομίζω είμαστε πανέτοιμοι να αρχίσουμε την εργασία. Λέω, παιδιά, να αρχίσω από το κάτω μέρος, δηλαδή θα αρχίσουμε να κόβουμε τα πόδια σιγά σιγά. Θα κάνω ένα πρώτο κόψιμο για να δώσουμε τις 15 μοίρες στην άκρη. Ωραία. Βλέπετε, έχουμε δώσει 15 μοίρες. Και τώρα παίρνουμε εδώ την άκρη από τη μακριά μεριά, όπως βλέπετε. Από εδώ είναι η μακριά μεριά, έτσι. Από εδώ, και θα μετρήσουμε 70 εκατοστά. Νομίζω είναι μια χαρά. Μπορείτε να το κάνετε και 80 εκατοστά, αν θέλετε. Εμένα νομίζω με βολεύει 70. Κάποιος μπορεί να τους βολεύει 80 εκατοστά τα πόδια, για να είναι λίγο πιο ψηλό. Ωραία, σημαδέψαμε, όπως βλέπετε εδώ πέρα, στα 70 εκατοστά. Και τώρα θα το γυρίσουμε αντίστροφα. Έτσι. Εκεί. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, παιδιά, έχω ετοιμάσει και τα άλλα τρία. Βλέπετε, έχει κλείσει και από εδώ, αλλά και από εδώ. Έκοψα και αυτό το ξύλο, παιδιά. Μόνο που σε αυτό δεν έχω δώσει κλίση καθόλου. Είναι ίσιο, όπως βλέπετε, και από εδώ, αλλά και από εδώ. Είναι ακριβώς 1 μέτρο η απόσταση. Και είναι λίγο πιο πλατή από αυτά που κόψαμε για τα πόδια. Άμα δείτε αυτά τώρα, άμα το βάλω ίσια εδώ, στην άκρη, όπως είναι αυτό, έτσι εκεί, βλέπετε ότι αυτό είναι πιο πλάτη. Αυτό είναι 7,5 εκατοστά και αυτό είναι 9,5 εκατοστά. Έτσι, είναι πιο πλάτη. Πάμε σιγά σιγά να συνδέσουμε και τα πόδια πάνω σε αυτό. Τα πόδια, παιδιά, θα μπουν κάπως έτσι. Βλέπετε εδώ πέρα. Λοιπόν, θα πάει το ξύλο μας αυτό εδώ και τα πόδια θα μπουν κάπως έτσι, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Θα πατάνε εδώ, το ένα εδώ και το άλλο εκεί, έτσι.
Έχω τοποθετήσει, παιδιά, τα πόδια και στις δύο μεριές και μοιάζει κάπως έτσι, όπως βλέπετε. Κάθεται πάρα πολύ ωραία. Και τώρα αυτό που μένει, παιδιά, είναι ουσιαστικά να το ενισχύσουμε. Θα πάμε τώρα να μετρήσουμε από την άκρη εδώ πέρα μέχρι τα 15 εκατοστά και θα βάλουμε σημάδι. Να το ίδιο και από εδώ. Εκεί πέρα. Ωραία. Και τώρα θα μετρήσουμε την απόσταση. Αφού βεβαιωθούμε βέβαια ότι είναι ίσια εδώ πέρα, βλέπετε πατάνε ομοιόμορφα εδώ πέρα. Έτσι. Και τώρα θα μετρήσουμε την απόσταση από το ένα σημείο εδώ πέρα μέχρι το άλλο. Πόσο είναι το άνοιγμα δηλαδή. Έχω δώσει και πάλι 15 μοίρες στο μηχάνημα μου. Έτοιμο. Όπως βλέπετε έχει μοίρες κομμένο και στις δύο μεριές. Και θα το βάλουμε ακριβώς να ξεκινάει δηλαδή από εδώ που έχουμε σημαδεύσει και πάνω. Βλέπετε η γραμμούλα είναι ακριβώς εδώ. Εμείς θέλουμε να ξεκινά από εδώ και πέρα. Το ίδιο και από την άλλη. Εκεί. Και αφού τα έχω τοποθετήσει και στις δύο μεριές, όπως βλέπετε, παιδιά, έχω πάρει το μέτρο μου, το έχω βάλει εδώ πέρα και μέτρησα, όπως βλέπετε, ακριβώς στα 20 εκατοστά και έχω βάλει σημάδι. Το ίδιο έχω κάνει και στην αποδομεριά. Και το ξύλο μου, παιδιά, που θα μπει εδώ θα ξεκινά από εδώ και κάτω, όπως βλέπετε τα τοξάκια που έχω κάνει. Δηλαδή θα είναι από εδώ και κάτω. Τα ξύλα που θα βάλω θα είναι αυτά, από παλέτες, το οποίο το έχω κόψει ακριβώς στο 1 μέτρο. Και αυτό, παιδιά, θα μπει εδώ πέρα μόνο και μόνο απλά για να μας το κρατά τετραγωνισμένο, έτσι. Δηλαδή θα το κρατάει από εκεί μέχρι εκεί, για να τα κρατάει τα πόδια τετραγωνισμένα. Και έτσι εύκολα, γρήγορα και απλά, φίλοι μου, έφτιαξα αυτό το υπέροχο καβαλέτο με παλιά επαναχρησιμοποιημένα ξύλα, έτσι. Από κάτι παλιό ξύλα που είχα εκεί πέρα, παιδιά, που ήταν για πέταμα, έφτιαξα κάτι πάρα πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ λειτουργικό, το οποίο θα χρειαστεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις, πιστεύω. Μπορεί να το φτιάξει ο καθένας, εννοείται. Τι, ένα ίσον κανένα. Γατάκια. Ποιος σας είπε δηλαδή ότι έφτιαξα μόνον ένα? Θα το φέρει ο βοηθός μου. Βοηθέ! Άκυρο, ξέχασα. Μόνος μου είμαι. Μισό, παιδιά. Ορίστε. Τι νομίζατε? Ότι δεν θα φτιάχνα και δεύτερο? Και είναι και πολύ ανθεκτικά, έτσι. Κάτσε μη σκοτωθώ και γελάει και το παρδαλό κατσίκι. Φαίνομαι. Εδώ είμαι, γεια σας. Ορίστε. Πάρα πολύ καλό, παιδιά. Το ύψος ή το πλάτος μπορείτε να το κάνετε εσείς όσο γουστάρετε. Εγώ απλά έδωσα ένα παράδειγμα, εσείς το κάνετε όσο θέλετε. Επίσης, παιδιά, εγώ θα χρησιμοποιήσω έξτρα και αυτό εδώ πέρα το ξύλο, το οποίο είναι 1,20 στο μήκος, έτσι. Θα το μοιράσω στη μέση περίπου, να είναι ίσα δεξιά και ίσα αριστερά. Περίπου, εντάξει, δεν είναι ανάγκη να είναι και ακριβώς τελείως. Από εκεί νομίζω είναι κομπλέ.
Έλα ακόμα λίγο. Εκεί, 5 είναι. Λοιπόν, και θα σας εξηγήσω σε λίγο γιατί το κάνω αυτό. Θα το κάνουμε και στο άλλο εννοείται. Ωραία. Ωραία. Και τώρα φίλοι μου θα σας δείξω έναν από τους λόγους που έφτιαξα αυτά εδώ πέρα τα καβαλέτα. Ωραία. Πραγματικά παιδιά θα εκπλαγείτε πόσο εύκολα και πόσο γρήγορα μπορείτε να αποσυναρμολογήσετε ένα παλέτο με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο. Πρωτού αρχίσω την αποσυναρμολόγηση, παιδιά, θέλω λίγο να σας δείξω γιατί έβαλα αυτά εδώ πέρα τα ξύλα που σας είπα από πάνω, που είναι ανανοίκωση. Όπως βλέπετε, βγαίνει έξω και από εδώ, αλλά και από εδώ, όπως βλέπετε. Και είναι, παιδιά, ενδιάμεσα από τα ξύλα της παλέτας. Έτσι βλέπετε, είναι ενδιάμεσα. Το ίδιο και από εδώ. Βλέπετε, είναι ενδιάμεσα από τα ξύλα της. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, παίρνουμε απλά ένα μικρό βαρύ σφυράκι, πώς λέγεται αυτό, δεν ξέρω, μίνι βαριοπούλα. Ναι, τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Και, ναι, κάτσε εκεί. Και ένα κομμάτι ξύλο. Τόσο απλά, παιδιά, χωρίς ιδιαίτερα εργαλεία. Και δείτε εδώ τώρα. Το βάζουμε εδώ στην άκρη. Τέλος. Σε πραγματικό χρόνο, έτσι. Τέλος. Πάμε παρακάτω. Πραγματικά παιχνιδάκι, παιδιά. Sorry. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι. Σε χρόνο ρεκόρ, παιδιά, πραγματικά. Έλα εδώ, μωρέ. Δείτε πόσο εύκολο είναι, παιδιά, πραγματικά. Και χωρίς ιδιαίτερη δύναμη, έτσι. Χωρίς υπερβολική δύναμη. Και το κυριότερο, παιδιά, είναι ότι δεν σπάει ούτε το ξύλο. Δείτε εδώ. Χωρίς να σπάσει καθόλου. Και έτσι εύκολα και γρήγορα, φίλοι μου, χωρίς ιδιαίτερα εργαλεία, απλά με μια μίνι βαριοπούλα και ένα απλό ξυλαράκι, έτσι, βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα. Θα τα βγάλω και αυτά που βλέπετε εδώ πέρα με τον ίδιο τρόπο, χωρίς να τραυματίζω το ξύλο μου, έτσι. Θα βγάλω και τα καρφιά μου πάρα πολύ εύκολα, απλά κουμπώντας τα πάνω στα καβαλέτσα ή πάνω στο παλέτο όπως το έχω τώρα εδώ πέρα. Νομίζω πραγματικά είναι πανεύκολο, μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Το σημερινό βιντεάκι, φίλοι μου, θα το αφήσω μέχρι κάπου εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Εμείς θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα μέσα στις επόμενες μέρες, που θα κάνουμε και το χώρισμα του κοτετσιού, όπου θα βάλουμε και αυτόματη πόρτα, όπως κάναμε και στην άλλη μεριά, στο παρελθόν, έτσι. Συντονιστείτε, παιδιά, κάντε γραφούλα, κάντε like και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, φιλιά πολλά!